Εμείς πάμε στο θέμα της Κύβο του Άγγελος Βουράκης εδώ μαζί με το Θεοδόση Πάνου. Αγαπητοί συνάδελφοι, πρώτα θα συνδεθούμε με την Κιβωτό. Είναι η Αναστασία Σταθούλη, εκεί η συνάδελφός μας. Γιατί επισκέφθηκε, γεια σου Αναστασία, καλησπέρα. Επισκέφθηκε την Κιβωτό η κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, η αρμόδια υπουργός. Καλησπέρα. Από τις 9 το πρωί άνοιξαν και σήμερα οι πόρτες της Κιβωτού του Κόσμου, εδώ που είναι τα κεντρικά γραφεία. Από νωρίς για ακόμα μία μέρα βρίσκονται εδώ οι νέοι διοικητικοί υπάλληλοι, η νέα πρόεδρος Αλεξάνδρα Μαρτίνου, αλλά και η υφυπουργός Δόμνα Μιχαηλίδου. Στόχος της νέας διοίκησης είναι η διασφάλιση της καθημερινότητας των παιδιών, η σωστή στελέχωση της δομής με φιλτράρισμα του προσωπικού και των υπηρεσιών που παρέχονται καθημερινά στα παιδιά, αλλά και ο οικονομικός έλεγχος προκειμένου να διασφαλιστεί η βιωσιμότητα της δομής. Μάλιστα, ευχαριστούμε πολύ Αναστασία. Άγγελε, πού βρισκόμαστε? Αναλαμβάνουν τώρα ρόλο η νέα διοίκηση και έχουμε ακούσει πολλά αναφορικά με τους οικονομικούς ελέγχους και τι θα γίνει. Όμως παράλληλα ανοίγουν και τα στόματα και συνεχίζουμε να έχουμε υπόψη μας πάρα πολύ βαριές καταγγελίες. Κατάφερε και μίλησα χθες με μια κυρία η οποία υπηρέτησε ως παιδαγωγός στη δομή των Ιωαννίνων, στην Πογωνιανή. Η γυναίκα αυτή, θέλω να σου πω ότι από το 2015, επειδή είναι κάτι το οποίο έχεις αναρωτηθεί και εσύ πολλές φορές, γινόντουσαν καταγγελίες, δεν γινόντουσαν. Από το 2015 λοιπόν είχε κάνει μια καταγγελία για κάποια πάρα πολύ σοβαρά περιστατικά. Θέλω να σου πω, στην Πογωνιανή είχαν και βρέφη τότε. Και αναφέρει η ίδια ότι πήγε ένα βρέφος στο νοσοκομείο, το οποίο έκλαιγε αφόρητα και διαπιστώθηκε ότι του είχαν βγάλει τον αγκώνα. Ο γιατρός τότε της είπε ότι αυτό δεν γίνεται με μία πτώση, γίνεται μόνο από βίαιο τράβηγμα. Η γυναίκα αυτή κατήγγειλε αυτό το περιστατικό. Και η πορεία της καταγγελίας ποια ήταν, συγγνώμη Θεοδόση. Και η πορεία της καταγγελίας αυτής ποια ήταν. Από έρευνα την οποία έκανε αυτή η γυναίκα, λέει ότι η καταγγελία αυτή, γιατί την είχε απευθύνει και στο αστυνομικό τμήμα, πήγε και στην αρμόδια εισαγγελία των Ιωαννίνων, όπου πήρε κάποιες καταθέσεις και στη συνέχεια έβαλε την υπόθεση στο αρχείο. Με την ίδια δε καταγγελία, θέλω να σας πω ότι η γυναίκα αυτή κατήγγειλε και ένα άλλο πολύ σοβαρό περιστατικό, χειροδικίας σε βάρος ενός παιδιού, αλλά και πολύ σκληρής κακοποίησης του. Έχει ακουστεί αυτή ιστορία, οπότε θα την πω, ότι ένα παιδί το πιάσανε από το κεφάλι και το χτυπάγαν στο καζανάκι μιας τουαλέτας. Με αποτέλεσμα να σπάσει μέχρι και το καπάκι. Ακριβώς. Γράφει χαρακτηριστικά στην αναφορά ότι το καπάκι έγινε 1000 κομμάτια. Θέλω να σας πω ότι μετά την αναφορά, γιατί αυτές οι καταγγελίες μπήκαν στο αρχείο, για ποιο λόγο μπήκαν στο αρχείο, γιατί καθυστέρησαν να εξεταστούν και γιατί κάποια δεν έφτασε μέχρι το τέλος. Και κάποιοι πρέπει να απαντήσουν για αυτό το πράγμα. Θέλω να σου πω ότι ο άνθρωπος που ανέφεραν ότι έκανε αυτά τα περιστατικά στη δομή της Πογωνιανής, τον αποσύρει, τον βγάλανε μετά από τη θέση του. Και μετά από λίγο καιρό τον ξαναπροσλάβανε. Αφού μπήκε στο αρχείο η υπόθεση. Εντάξει, παιδιά. Okay, επειδή έχουμε μάθει πολλά αυτές τις μέρες και ακούμε πολλά αυτές τις μέρες, εγώ θέλω να πω ότι αν είσαι και εσύ που είσαι και εργάζεσαι εκεί, παρετήσαι, ξέρω κι εγώ, κάνεις κάτι. Ναι. Δεν ξέρω. Καταγγέλεις καταρχήν. Μιλάς. Καταγγέλεις. Καταγγέλεις. Μετά έχεις να κάνεις βέβαια. Άγγελε. Δηλαδή μπορείς να το δεχθείς αυτό? Παιδιά, όχι, δω, μιλάμε όμως μια εργαζόμενη, έκανε μια καταγγελία από το 2015. Ποιος την έψαξε? Δεν ευδοκίμησε. Η γυναίκα έφυγε από τη δουλειά της. Απλά θέλω να σου πω ότι ξέρεις, όταν βλέπει και ένας άλλος συνάδελφος. Άρα, Άγγελε, ότι κάποιος παίρνει την πρωτοβουλία. Ότι ήταν πρακτική. Όποιος έκανε καταγγελία απομακρύνονταν, όποιον αφορούσε η καταγγελία απομακρύνονταν, τα παιδιά προσπαθούσαν να είναι στην απομόνωση. Εγώ καταλαβαίνω ότι υπήρχε μια ασυλία γενικά μέχρι ένα σημείο. Υπήρχε μία ασυλία. Διότι μίλησα χθες και με μία δικηγόρο, αφού τα λέμε όλα να το πούμε και τώρα. Μία δικηγόρο πολύ γνωστή, η οποία μου είπε την ίδια καταγγελία την οποία με φιλοξενήσατε τώρα και την είπα στην εκπομπή σας. Ναι. Το κάναμε στην εκπομπή της Face. Πριν 6 μήνες που πλησίασα δημοσιογράφους, γιατί είναι γνωστή δικηγόρος δημοσιογραφικά, μου λέγανε: Άι, Κιβωτός, δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Όχι. Μισό λεπτό. Εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Δεν το δέχομαι αυτό. Ήρθε κανένα δημοσιογράφο και τον κάλεσε. Δεν το ξέρω, αλλά. Αν έχεις κάνει καταγγελία, πώς δεν θα πεις. Εννοείται πώς θα πεις. Επίσης, επειδή διαβάζω τώρα, έχω πέσει κι εγώ είμαι, το λέω. Εμείς και από την πρώτη μέρα. Εγώ έχω πέσει από τα σύννεφα. Να δηλαδή, διαβάζω για Καγιέν, για ρολόγια, για θηρίδες. Για θηρίδες. Τι αδειάζει η πρεσβυτέρα. 28 εκατομμύρια ευρώ δωρεές. Όχι, δεν. Εγώ απλά 28 μείναμε. Όπως αποκαλύψαμε χθες, από το 2017 μέχρι σήμερα. Αν το πάρουμε από το 2007 μέχρι τώρα, το νούμερο πάει παρακαλώ στα 80 εκατομμύρια ευρώ. Τα τελευταία 15 χρόνια λοιπόν οι δωρεές αγγίζουν τα 80 εκατομμύρια ευρώ. Και γι' αυτό έχουν γίνει όμως και πράγματα, παιδιά, για να μην το. Καλά, δεν προφανώς και έχουν χτιστεί 4-5 δομές ανά την Ελλάδα. Αυτό που δεν κολλάει και είναι ότι
τι χρειάζεται ένα κοινοφελές ίδρυμα, τις θηρίδες. Τις θηρίδες τις χρειάζεσαι για να βάλεις τη μαλφή, τις θηρίδες τις χρειάζεσαι για να αποθηκεύσεις χρυσό, για να αποθηκεύσεις μαύρο χρήμα. Τι να σου πω, κοίταξε να δεις. Όπως λέμε σε όλες τις περιπτώσεις τις δικαστικές, και νομίζω ότι θα πρέπει αυτή να είναι. Για μένα τουλάχιστον. Για μένα αυτό λέω. Να έρθουν οι αποδείξεις. Ναι. Όπως λέμε για τη μία υπόθεση, παιδιά, λέτε ότι αυτό είναι. Να έρθουν οι αποδείξεις. Και αυτό ψάχνει η οικονομική. Πολύ καλά κάνανε και απομακρύναν το Δουσού να γίνει ο έλεγχος για να μην υπάρχουν σκιές. Αλλά χρειάζονται και αποδείξεις εδώ. Το νέο Δουσού κάνει μόνο οικονομικό έλεγχο. Γιατί οι δομές λειτουργούν, Άγγελε. Δεν θα κάνει μόνο οικονομικό έλεγχο. Και δεν μπορούν να με λειτουργούν οι δομές. Προφανώς και δεν μπορούν να δούμε και τον τρόπο λειτουργίας. Γιάννη μου, το νέο Δουσού πρώτος του λόγος είναι να ασκήσει διοίκηση προκειμένου να συνεχίσουν να λειτουργούν οι δομές. Ο οικονομικός έλεγχος, τον οποίο και το Δουσού διατάζει με ορκωτούς ελεκτές λογιστές, είναι μια παρεπίμπτουσα διαδικασία. Πρώτα πρέπει να ασχοληθούν με το πώς θα συνεχίσουν να υπάρχουν οι δομές για να ζουν αυτά τα παιδάκια. Γιατί γι' αυτό είναι και σε λειτουργία. Συζητάμε επίσημα ότι είναι δηλωμένα αυτή τη στιγμή 134 παιδιά σε 6 διαφορετικές δομές της Κιβωτού. Το νούμερο φαίνεται λίγο. Θα το δούμε όμως αυτό. Και η τελευταία εξέλιξη πάνω σε αυτό το θέμα είναι η εξής. Πριν από λίγη ώρα έγινε έφοδος στην δομή της Καλαμάτας από την αστυνομία. Η δομή της Καλαμάτας εδώ και χρόνια. Και πρέπει να πούμε και τι αναστάτως έχουν και τα παιδιά αυτές τις μέρες. Που διαμένουν στις δομές. Εννοείται. Η δομή αυτή εδώ και όλα τα χρόνια, που είχε κάνει και την δωρεά η κυρία Σπυροπούλου Καρέλια, εκεί και τη ζητούσαν και θέατρο αρχαίο και τη είχε κλείσει το τηλέφωνο, λέει η πρεσβυτέρα, σύμφωνα με την καταγγελία. Λειτουργούσε χωρίς άδεια η περιφέρεια. Είχε ενοχλήσει αρκετές φορές τους αρμόδιους εκεί της δομής, ώστε να προσκομίσουν τα απαραίτητα έγγραφα για να εκδοθεί η απαραίτητη άδεια εργασίας. Ελέγχονται τα περιουσιακά στοιχεία των μελών του πρώην Διοικητικού Συμβουλίου, Θεοδόση. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ακούσει πάρα πολλές καταγγελίες. Το έλεγες και εσύ, Άγγελε, αλλαγής ονομάτων και ο Θεοδόσης, παράνομες υιοθεσίες ενδεχομένως. Ανοίγεις μεγάλο κεφάλαιο, διότι βεβαίως, η πληροφορία αυτό ελέγχεται τώρα, θα ξεκινήσει. Έτσι. Είναι στη διαδικασία. Τις επόμενες ημέρες, σωστά το θέτεις, θα ξεκινήσει έλεγχο στα κατατόπους ληξιαρχεία, εκεί που υπάρχουν δομές δηλαδή της Κιβωτού, για να δούνε. Έχουμε διπλές βαφτίσεις. Τι γίνεται με αυτές. Πολλές, λέει, από τις διπλές βαφτίσεις έχουν γίνει μέσα στις δομές. Αλλά πρέπει να δηλωθούν στα ληξιαρχεία. Να δούμε τι θα βγει και από εκεί. Πάντως, για αποδείξεις. Το οποίο μας το επιβεβαίωσε χθες που συνομιλούσαμε με τον Θεοδόση, με ο Γενικός Γραμματέας Κοινωνικής Αλληλεγγύης, ο κύριος Σταμάτης, ο οποίος μας είπε ότι όντως εντοπίσανε τις διπλές αυτές βαφτίσεις και τους κάνει εντύπωση και περιμένουν και να δουν τι θα φέρει η έρευνα. Για ποιο λόγο γίνανε. Πάντως, κατά την ταπεινή μου άποψη, αυτές οι υποθέσεις δεν μπορούν να σέρνονται. Χρειάζεται άμεσα το πρώτο, το οποίο νομίζω είναι και το πιο εύκολο, πιθανότατα τα οικονομικά να πούν τι γίνεται. Ακριβώς. Δεύτερον, να δουν τι γίνεται με τις κακοποιήσεις. Και τρίτον, να δούμε τι γίνεται με τα ληξιαρχεία, αλλά γρήγορα. Δεν μπορεί να σέρνονται αυτές τις προθέσεις. Γιατί εμείς τα συζητάμε, αλλά μέσα στις δομές υπάρχουν εκατοντάδες παιδιά. Σωστά. Έτσι ακριβώς. Και πόσα που περιμένουν να μπουν, γιατί σωστό, δεν υπάρχουν και οι ανάγκες της κοινωνίας προχωράνε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και οι δύο.